Φίλοι και φίλες, μαθητές και μαθήτριές μας, σε λίγο θα ξεκινήσουμε το κυρίως μέρος αυτής της γιορτής αποφοίτησης των μαθητών μας που θα γίνουν προσεχώς ακαδημαϊκοί πολίτες. Τους ευχόμαστε ολόψυχα να γίνει έτσι. Πριν ξεκινήσουμε, να καλέσω την πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, την κυρία Καρβούνη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω και να σας καλωσορίσω που είστε απόψε σε αυτή τη γιορτή για τα παιδιά που φεύγουν. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Διευθυντή, τον κύριο Χρήστο, για τη συνεργασία που είχαμε. Θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Διδασκόντων. Θέλω να ευχαριστήσω τις κυρίες από το Κηλικείο που πάντα μας βοηθάνε. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα Σωληνουργία Κορίνθου, γιατί απόψε με τη χορηγία τους μας επιτρέπουν να έχουμε κεράσματα για τα παιδιά και τη μικροφωνική. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς το 15 μελές, τα παιδιά της 3ης Λυκείου, την Προεδράρα την Ισμήνη, για την άψογη συνεργασία. Και θα ήθελα να ευχηθώ στα παιδιά να έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα, ικανά να τους ανοίξουν τις πόρτες που επιθυμούν για τη ζωή τους. Καλά να περάσετε. Καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας το Προεδρείο, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, γιατί χωρίς τη δική τους βοήθεια θα ήταν πολύ δύσκολο να κάνουμε την απόψινή μας εκδήλωση. Η συμβολή τους ήταν καθοριστική και όχι μόνο για την σημερινή ημέρα, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Σήμερα λοιπόν για μια ακόμη φορά μιλώ μπροστά σε νέους ανθρώπους, στους μαθητές και τις μαθήτριές μας, και για μια ακόμη φορά είμαι γεμάτος συναισθήματα. Τις επόμενες στιγμές, αγαπητά μας παιδιά, θα γίνετε απόφοιτες και απόφοιτοι. Είστε σε μια καμπή της ζωής σας όπου κάθε επιλογή, κάθε όνειρο, κάθε ερώτηση που κάνετε μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Το παρελθόν σας είναι η βάση σας, αλλά το μέλλον σας είναι ένας ωκεανός δυνατοτήτων. Το παρελθόν γίνεται μνήμη και το μέλλον γίνεται ευκαιρία. Και φυσικά όλοι και όλες θυμόμαστε τα σχολικά χρόνια, μαθήματα που φαίνονταν αχρίαστα, εξετάσεις που μας έφερναν άγχος και ερωτήσεις του τύπου «Τώρα γιατί να το μάθω αυτό εδώ?» Αλλά η αλήθεια είναι ότι το σχολείο δεν ήταν μόνο ένα μέρος για γνώσεις. Δεν είναι μόνο ένα μέρος για γνώσεις το σχολείο και σήμερα. Το σχολείο ήταν και παραμένει μια εργαλειοθήκη. Κάθε μάθημα, κάθε πρόβλημα, κάθε συνεργασία ήταν και είναι ένα εργαλείο που μας προετοίμαζε και μας προετοιμάζει για έναν κόσμο που αλλάζει συνεχώς. Σκεφτείτε το. Σήμερα πολλές από τις δουλειές που θα κάνετε στο μέλλον δεν έχουν καν εφευρεθεί ακόμη. Πώς προετοιμαζόμαστε για κάτι τέτοιο? Με μια ικανότητα που έχουμε ήδη, με μια ικανότητα που έχετε ήδη μέσα σας, την ικανότητα να μαθαίνετε, να προσαρμόζεστε και να επαναπροσδιορίζεστε, δηλαδή να μεγαλώνετε. Ο Ηράκλειτος είπε τα πάντα ρί και είχε δίκιο. Η ζωή σας θα είναι μια συνεχής ροή αλλαγών. Νέες τεχνολογίες, νέες προκλήσεις, νέες ευκαιρίες. Αλλά υπάρχει εδώ κάτι που μένει. Και αυτό το κάτι που μένει εδώ είναι το όραμά σας. Το δικό σας όραμα. Όπως ο Γαλιλαίος κοίταξε τα αστέρια και επαναπροσδιορίσε την επιστήμη, ουσιαστικά δηλαδή άλλαξε την ιστορία, έτσι και εσείς μπορείτε να αλλάξετε τον κόσμο. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μην φοβάστε να αποτύχετε. Να πέσετε, αλλά να βρείτε το κουράγιο να σηκωθείτε πιο δυνατοί και πιο δυνατές. Και θα σας πω και μια αλήθεια. Ο δρόμος προς την Ιθάκη
τη δική σας Ιθάκη δεν θα είναι εύκολος. Θα συναντήσετε δυσκολίες που μοιάζουν με τεράστια τέρατα, αβεβαιότητες που θα σας κάνουν να θέλετε να τα παρατήσετε και ανθρώπους που θα λένε «δεν μπορείς, δεν αξίζεις, δεν αντέχεις». Αλλά θυμηθείτε αυτό, κάθε ήρωας έχει μια ιστορία γεμάτη μάχες. Ο Νέλσον Μαντέλα έμεινε 27 χρόνια στη φυλακή πριν αλλάξει μια χώρα ολόκληρη. Η Τζόαν Ρόουλινγκ έλαβε 12 απορρίψεις πριν εκδοθεί ο Χάρι Πότερ. Ο Γεώργιος Παπανικολάου είχε χιλιάδες αποτυχίες στα εργαστήρια μέχρι να ανακαλύψει το PAP test, το τεστ Παπανικολάου, το οποίο χρησιμοποιείται παγκοσμίως για τη διάγνωση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Μία ανακάλυψη που έσωσε και σώζει εκατομμύρια γυναίκες στον κόσμο. Με άλλα λόγια, η ιστορία έχει δείξει ότι οι μεγαλύτερες ανακαλύψεις ήρθαν μετά από πολλές αποτυχίες. Και εσείς έχετε την ίδια δύναμη μέσα σας με όλους αυτούς που είπα προηγουμένως. Όλες και όλες σας έχετε αυτή τη δύναμη, δηλαδή τη δύναμη να πετύχετε. Σε έναν κόσμο λοιπόν γεμάτο ανταγωνισμό, σε έναν κόσμο που μετράει likes και βαθμούς, θυμηθείτε, ο πραγματικός ανταγωνισμός είναι με τον εαυτό σας. Η πραγματική επιτυχία δεν είναι να νικήσετε τους άλλους, αλλά να νικήσετε τον εαυτό σας. Να κοιμάστε το βράδυ ξέροντας ότι είσαστε έντιμοι, καλοί και αληθινοί. Μη θυσιάσετε τις αξίες σας για μια ψεύτικη επιτυχία. Γιατί είναι κενός όποιος έχει πτυχίο χωρίς ηθική. Και κρατήστε από αυτά που σας λέω 3 πράγματα. Όραμα. Βρείτε το δικό σας. Μη ζείτε τα όνειρα κάποιου άλλου. Μην αντιγράφετε κάποιον άλλον. Αλλαγή. Δεχτείτε την και αγκαλιάστε την. Είναι η μόνη σταθερά. Δεν θα σας αφήσει ποτέ. Και Ιθάκη. Ο προορισμός είναι το ταξίδι, ο δρόμος. Απολαύστε την κάθε στιγμή. Σήμερα σας αφήνω με μία ερώτηση. Ποια είναι η δική σας Ιθάκη? Ποια είναι η δική σας Ιθάκη? Ό,τι κι αν είναι, να την κυνηγάτε με πάθος, ευθύτητα και την υπερηφάνεια ότι έχετε τη δύναμη να αλλάξετε τον κόσμο. Εσείς είστε το μέλλον και το μέλλον σας περιμένει. Σας ευχαριστώ. Δύο οργανικά κομμάτια του σχολείου μας, του οργανισμού μας, που ανοίγουν καινούριους ορίζοντες και ξεκινούν καινούρια ταξίδια και τους ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Κυρία Λάμπου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα με κατανοήσετε λίγο γιατί είναι λίγο δύσκολο αυτό το κομμάτι. Αυτή η βραδιά είναι ξεχωριστή, έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι από τη μια που χαιρετούμε τα παιδιά της Τρίτης Λυκείου, τους μαθητές και τις μαθήτριες, αλλά από την άλλη έχουμε και το δεύτερο ρήμα, το αποχωριζόμαστε. Άρα είναι μια βραδιά χαρμολύπης. Αποχωριζόμαστε δύο αγαπητές, για μένα προσωπικά θα μου επιτρέψετε αγαπημένες συναδέλφους, δύο φιλολόγους, στυλοβάτες του πρώτου Γιάννη Λιβαδιάς, τις κυρίες Σακελαρίου Βούλα και Παπαπαναγιώτου Χρύσα. Βούλα και Χρύσα, Χρύσα και Βούλα. Δεν ξέρω αν χαίρεστε που φεύγετε. Υποψιάζομαι ότι μπορεί να χαίρεστε πολύ. Εμείς όμως σας αποχωριζόμαστε με συγκίνηση και με μία μελαγχολία. Μελαγχολία επειδή επί σειρά ετών αφήσατε τη σφραγίδα σας σε αυτό εδώ το σχολείο, επαγγελματική και προσωπική. Επαγγελματική επειδή με την επιστημονική σας κατάρτιση προσδώσατε βάθος, αξιοπιστία και κύρος στα φιλολογικά μαθήματα. Προσωπική επειδή η παρουσία σας στη μικρή σχολική μας κοινότητα υπήρξε ένα μάθημα αυτοσεβασμού, ευθυκρισίας και πνευματικής ανεξαρτησίας. Ωστόσο, έτσι γίνεται πάντα, οι δρόμοι των ανθρώπων συναντιούνται τυχαία και κάποτε μοιραία χωρίζουν. Τι απομένει? Ίσως αυτές οι αθέατες εσωτερικές διαδρομές που μας συνδέουν με αόρατα νήματα αισθημάτων και συναισθημάτων. Αυτές οι μικρές θαυμαστές στιγμές που εγγράφονται διαπαντός στη μνήμη και στην ψυχή μας.
Θα μου επιτρέψετε εδώ και μια προσωπική κατάθεση. Για εμένα υπήρξατε και οι δύο σπουδαίες συμπαίκτριες στην τέχνη της φιλολογίας, της συνύπαρξης, αλλά και της ατάκας. Στα εύκολα και στα δύσκολα, στα μικρά και στα μεγάλα, στα ταπεινά και τα σπουδαία, στα λογικά και τα παράλογα, στα παράλογα και στα πιο παράλογα, που ζήσαμε εδώ μέσα όλα αυτά τα χρόνια και πιστέψτε με ήταν πολλά. Γιατί ακόμη και τώρα, στο τέρμα της επαγγελματικής σας διαδρομής, ισχύει και για τις δύο η ρίση του Longfellow. Μεγάλη είναι η τέχνη της αρχής, αλλά μεγαλύτερη είναι η τέχνη του τέλους. Έτσι, ας μην μελαγχολούμε που τελείωσε, ας χαιρόμαστε που συνέβη. Ας χαιρόμαστε που συναπαντηθήκαμε, αυτό είναι που κρατάμε, αυτό είναι που θα θυμόμαστε. Βούλα Χρύσα, σας ευχαριστούμε για όλα. Σας ευχόμαστε κάθε καλό στη ζωή σας, θα μας λείψετε. Ευχαριστώ. Μοναδική και σπάνια, γυρνάς μες στα Βαλκάνια, κύριε Λαμπρού. Ανέμους να θερίζεις, η αγαπημένη μου. Και η Μινούλα, που εδώ και μια εβδομάδα, η κυρία Μάνη, που εδώ και μια εβδομάδα μπουρκώνει γιατί θα φύγω. Και οι συνάδελφοί μου, που πάντα σκοτωνόμασταν, αγαπιόμασταν, και οι χιλιάδες, εκατομμύρια φωτοτυπίες που στοίχησα στο δημόσιο. Σας ευχαριστώ. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Είναι πολύ συγκινητικές οι στιγμές για μένα, γιατί σε αυτό το σχολείο έχω από το 1997. Πολλούς από εσάς, τους γονείς σας δηλαδή, τους είχα μαθητές και μαθήτριες, όπως και η Βούλα. Η Βούλα ήρθε μετά από μένα. Η πιο παλιά είμαι εγώ εδώ. Και μετά από τόσα χρόνια, τώρα δεν θα χτυπάει το κουδούνι πια κάθε πρωί, δεν θα έχω το άγχος να έρθω, να αντιμετωπίσω όλα αυτά τα ωραία που έζησα μαζί με τα παιδιά, με τους μαθητές. Ελπίζω και εύχομαι το καλύτερο για σας. Η ζωή είναι πολύ ωραία, αρκεί να τη βλέπετε εσείς ως ωραία. Δεν υπάρχουν δυσκολίες αν εσείς δεν βλέπετε τις δυσκολίες αυτές. Εύχομαι να είστε γεροί, να σας χαίρεται η οικογένειά σας. Οι συνάδελφοι επίσης να τελειώσουν και αυτοί το έργο τους και να φτάσουν όπως εγώ και η Βούλα, να φύγουν από εδώ και να τις περιμένουν τα εγγονάκια τους πίσω. Καλή επιτυχία να έχετε, παιδιά. Χάρηκα πάρα πολύ για τις ωραίες στιγμές τόσα πολλά χρόνια, σχεδόν 40 χρόνια μαζί με όλους εσάς τους μαθητές. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ και τους συναδέλφους ιδιαίτερα για τη συνεργασία, την αγάπη, τη συμπαράσταση και την εκτίμηση όλων αυτών των χρόνων. Ό,τι καλύτερα. Ένα δώρο για σένα, έτσι για να μας θυμάσαι. Ένα δώρο. Και ένα για το Ευχαριστούμε πολύ για όλα, Βούλα και Χρύσα, Χρύσα και Βούλα, και ξεκινάμε τώρα το κυρίως μέρος. Σαν αστέρι που στον ουρανό κρεμά, το έργο σας πάντα ζωντανό. Αγάπη σας θα πορευτούμε, η καρδιά σας φως στο νόμο δείχνει και η δύναμη σας θα προστείνει. Στα βήματά σας σκιές ξεφυλιάζουν, οι στιγμές σας το
το Λύκειο με φως αληθινό. Αγκαλιάστε τα όνειρα που αφήσατε, με την αγάπη που πάντα χαρίσατε. Είστε το φως που τα παιδιά χρειάζονται, η φλόγα σας ποτέ δεν χάθηκε. Βούλα χρυσά θα ευχαριστούμε, μέσα απ' την αγάπη σας θα πορευτούμε. Η καρδιά σας φως το δρόμο δείχνει και η δύναμη σας ποτέ δεν γυρίζει. Αποφάσισε με την πράξη 38η της 28ης Μαΐου 2025 να δώσει απολυτήριο σε όλους τους μαθητές της Τρίτης Λυκείου. Είστε όλοι απόφοιτοι, μαζί με μένα και την κυρία Χρύσα. Αγγελάκου Κωνσταντίνα. Άρχισες. Αθανασοπούλου Ιωάννα του Κωνσταντίνου. Αντωνίου Νικόλαος του Μάριου. Ναι, υπόγραψε και κοίτα λίγο και ήρθες μια ωραία φωτογράφια. Θα σε δει ο φωτογράφος. Βάκης Ηλίας στο Χιλέα. Βασιάκου Ιωάννα του Δημητρίου. Δελαώρα Αργυρότου Ιωάννη. Κυρία Κατοπόδη, ελάτε. Γαβαλάς Κωνσταντίνος του Εμμανουήλ.
Μανούλης Ιωάννης του Νικολάου. Κοίτα το φακό. Γιασλά Παναγιώτα του Σωτηρίου. Να έρθει η κυρία Καρβούνη, η πρόεδρος. Γιαχρήτσια Σιμίνα του Νικολάου. Υπογράφησε εδώ. Είναι το όνομα σου. Γκαλαμέλος Κωνσταντίνος του Κωνσταντίνου. Υπογράφεις. Κοιτάς το φακό. Κοιτάς το φακό. Γεώργιος του Δημητρίου. Καλά, θα υπογράψει και συμβόλαιο στην Μπαρτσελώνα. Ελάτε σε. Γόγουλα Σεραφείμ του Δημητρίου. Υπογράφει. Δημητρίου Ζαχαρένια του Ηλία. Αποφοιτήσαμε ηλικία. Κουράγιο. Νικολέτα του Χρήστου. Ζιάκα Αριάδνη του Ηλία. Γιώγας Λάμπρος του Ιωάννη. Κυρία Δουκά, ελάτε κι εσείς. Ζορμπά Στυλιανή του Γεωργίου.
Ιωάννου Αλκινόη του Γεωργίου. Καλαμπαλίκη Γεωργία του Γεωργίου. Κυρία Καραδίμου. Καλογριάς Νικόλαος του Γεωργίου. Τι να σου πω, τι να σου πω. Εδώ μπροστά. Θα σε φτιάξω καλά. Καμπούρης Χρήστος του Παναγιώτη. Πάλι την υπογραφή πρώτα. Καραγιαννίδου Γεωργία του Νικολάου. Ναι, ναι. Βελαώρα Ισμήνη του Ιωάννη. Στο όνομά σας. Το προηγούμενο. Ήταν επειδή είναι το... Εντάξει, δεν είναι. Καρακίτσιος Μάριος του Θωμά. Καραμάνης Κωνσταντίνος του Χαραλάμπου. Μπέτσος Αθανάσιος του Λουκά. Φωτογραφία. Καραμπογιά Μαγδαληνή του Βασιλείου. Η κυρία Μάνη να σηκωθεί. Καραμπόγιας Νικόλαος του Παναγιώτη.
Καραμπογιάς Παναγιώτης του Παναγιώτη. Κατσούλα Αντριάννα του Κωνσταντίνου. Το γράφεις εδώ. Εδώ. Καφρίτσα Ιωάννα Μαρία του Παναγιώτη. Κίκη Δομνίκη του Χρήστου. Κυρία Λάμπρου να έρθει. Τι? Εσύ ακούγεσαι και από πίσω. Θα βάλω mute, θα βάλω Κάρλα από πίσω τουρου και θα στο πούμε αυτό. Κολιούκος Δημήτριος του Καραλάμπου. Ναι. Κολιούκου Ελευθερία του Ιωάννη. Λυπή. Κουρεντή Δέσποινα του Νικολάου. Γεια σας. Να θέσετε ποιον ο κύριος Παπαγγελής. Κουσκούκης Δονάτος Άδωνης του Λουκά. Κούτρος Γεώργιος του Θεοδόρου. Κουτσούμπα Παναγιώτα του Ανδρέα. Μια υπογραφή. Κοψάρι Ευθαλία του Αποστόλου.
Γεια σου Θαλιά. Είδα ζωή Μαρία του Χαράλαμπου. Δεν πρέπει να είναι εδώ. Κότσου Επαμεινώνδας Ζώης. Του Λουκά. Αυτό το δώσαμε. Λαζάρου Αντώνιος του Δημητρίου. Η κυρία Τσαχνάκη. Πάμε Λαζάρο, πάμε λίγο γρήγορα. Δεν μας λίγο. Διαφορετικά. Εκεί πας. Βάλε μια φωτογραφία με τον κύριο Μορβουλιανή. Μπράβο. Λάμπρου Ιωάννης του Δημητρίου. Γεια σας. Λιμπερτού Μαρία του Βασιλείου. Λίτρας Κωνσταντίνος του Ιωάννη. Μακρύ Μαρία του Αναστασίου. Η κυρία Κικοπούλου. Δεν πειράζει, βάλτε τη στήχη. Από πάνω εκεί. Εκατερίνη του Γεωργίου. Συντονιστείτε λίγο, παιδιά. Μαρλάσης Ζήνων του Λουκά. Άντε Ζήνονα. Το δώρο ρε Ζήνονα. Μασούρας Γεώργιος του Νικολάου. Δίπλα στον όνομά σου πες που είναι. Μέρμπιγκα Παναγιώτα του Αθανασίου. Του Λουκά. Κυρία Μόσκου να έρθει.
Θασιμάκης Σωτηρής του Κωνσταντίνου. Μούκα Μαριάμ του Βάιου. Μπάστα Χριστίνα του Ιωάννη. Μπουζάς Γεωργιός του Ιωάννη. Ωραία. Ο κύριος Ζησίμου. Μπουλάρη Τζούλια του Αρτάν. Ζας. Του Νικολάου. Τέλει. Μωραΐτης Δημήτριος του Νικολάου. Νικολάου Χριστίνα του Χρήστου. Η κυρία Μπελεσάκου. Παλαιολόγου Κωνσταντίνα του Δημητρίου. Πάνος Γεώργιος του Κωνσταντίνου.
Παπαγεωργίου Βασίλειος του Νικολάου. Παπαγεωργίου Λουκάς του Αχιλλέα. Ποιο να πούμε τώρα, να πούμε την κυρία Κατοδράμη. Η κυρία Κατοδράμη. Α, ναι, έχουμε κι άλλο τμήμα, εντάξει. Παπακοσταντίνου Βασιλική του Δημητρίου. Παπαναστασίου Ευαγγελία του Αντωνίου. Ο κύριος Σίμος να έρθει. Παπαχρήστου Σωτηρία του Δημητρίου. Οκ. Παπιώτη Σωτηρία του Γεωργίου. Παπουτσίνη Κολέτα του Παναγιώτη. Ναι. Ο κύριος Δαραδήμος είναι εδώ. Περγαντίνα Μαρία Ιωάννα του Χρήστου. Παντού. Όπου βρεις το όνομά, άκρη άκρη. Να είστε καλά. Πέτσα Γεωργία του Αθανασίου.
Σταύρος Ιωάννης του Χρήστου. Η κυρία Στεριούλη. Ποιον δεν έχουμε πει. Ράπτη Σοφία του Αργυρίου. Σανιδά Ευγενία του Χαραλάμπου. Η κυρία Καρούζου. Είναι. Σιαμανδούρα Ελένη του Σωτηρίου. Σλατινόπουλος Παναγιώτης του Κωνσταντίνου. Σταματέλου Ελπίδα Νεκταρία του Σωτηρίου. Η κυρία Μπόζογλου να έρθετε. Και φεύγετε. Ωραία. Στάμου Ιωάννα του Δημητρίου. Δεν είναι αυτό. Ναι. Σταυλιώτη Βασιλική του Γεωργίου. Άκρη. Σταύρου Κονδυλία του Λουκά. Κυρία Γιαννοπούλου.
Τζαβάρα Αγγελική του Δημητρίου. Γεια σας, γεια σας. Κάτω, εκεί. Γεια σας, γεια σας. Τρογάδα Σπυρίδων του Κωνσταντίνου. Τσάπαλη Αριάδνη του Χριστόφορου. Νομίζω, κύριε Διευθυντά, να δώσετε το τελευταίο κι εσείς. Σηκωθείτε τώρα. Εσείς τώρα, κύριε Διευθυντά, είναι τα τελευταία. Η Κατερίνη του Παναγιώτη. Τσιτσικλής Κωνσταντίνος του Δημητρίου. Σολάνας Γεώργιος του Δημητρίου. Σόλας Ιωάννης του Αθανασίου. Χονδρού Λουκία του Μάριου. Χρήστου Δημήτριος του Κωνσταντίνου. Και Χριστοδούλου Νικόλαος του Σπυρίδωνα. Μάκη, πού πάτε για τσαμπουκά?
Λοιπόν, και κλείνει αυτή την φάση της γιορτής μας η Προεδράρα του 15 μελούς να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα σας. Μπορούμε να παραδεχτούμε πως όσο και αν ανυπομονούσαμε για αυτή τη στιγμή, τώρα που έφτασε λίγο μας πονάει. Δεν θα θυμόμαστε πάντα τους βασμούς, αλλά θα θυμόμαστε αυτά τα μικρά, που τελικά είναι και τα πιο σημαντικά. Τα γέλια, τις παρέες, τις συγκινήσεις. Και σήμερα δεν τελειώνει κάτι, αλλά ξεκινάει κάτι καινούριο. Οπότε, ας πούμε ένα μεγάλο μπράβο τόσο στον εαυτό μας που καταφέραμε και ολοκληρώσαμε αυτό το μεγάλο κεφάλαιο της ζωής μας, αλλά και ένα ευχαριστώ σε όλους εκείνους που παρά την κρίνια και τα παράπονά μας για το πρωινό ξύπνημα, τα διαβάσματα, τα διαγωνίσματα, μας έκαναν να πούμε αυτό δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Ήμασταν παιδιά όταν ήρθαμε εδώ. Περάσαμε πολλά, καλά και ζόρικα. Και τώρα μεγαλώσαμε. Φεύγουμε όριμοι και πιο δυνατοί από εδώ. Είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Ευχαριστώ που μεγάλωσα μαζί σας. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε θα σας παρακαλέσω πολύ τους απόφοιτους πλέον και τις απόφοιτες να κάνετε την τελευταία αγκαρία για το σχολείο, να πάρετε τις καρεκλίτσες και τις βάλετε μέσα. Καλή διασκέδαση, καλό καλοκαίρι, καλά αποτελέσματα.